Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας πω κάποια νέα. Λοιπόν, θα σας πω ένα story time και για ένα καινούργιο μέλος του καναλιού. Λοιπόν, προχθές βρήκα ένα μικρό γατάκι, αυτό εδώ, και του έκανα ψιψίτο ώστε να με ακολουθήσει μέχρι την πολυκατοικία μου. Με ακολούθησε? Ναι. Τώρα και πιάζει εδώ πέρα στην πολυκατοικία. Με ακολούθησε και πάμε να σας δείξω τα πράγματα που του έχω πάρει και του έχω φτιάξει ώστε να το φροντίζω και πλέον το έχω υιοθετήσει. Δεν μπορεί να είναι πάνω στο σπίτι επειδή έχουμε τίνει όλοι μας, αλλά θα είναι ένα πολύ ωραίο μέρος, αφού έχω ρωτήσει την πολυκατοικία άμα τους πειράζει να έχω ένα γατάκι εδώ πέρα από κάτι μήνες. Δεν τους πήρεξε και να το. Εδώ πέρα έχει στεροτρόι, το έχω βάλει 2 κοτομποκιές μικρές πριν να φάγει στην άκρη, επειδή τώρα είναι απόγευμα, είναι 6 και 22. Εδώ πέρα είναι το νερό του και έχει, να το εδώ είναι τώρα πήγε, εδώ είναι που κοιμάται. Έχω κολλήσει ένα αυτοκόλλητο κάτω εκεί πέρα μου βλέπετε και είναι αυτό εδώ που κοιμάται. Εδώ πέρα ξαπλώνει και παίζει με αυτό εδώ το μπαλάκι. Και άλλο νερό εδώ πέρα. Τώρα θα το έχουμε έτσι, του έχουμε βάλει, ο μπαμπάς μου θα είναι γιατρός του έχουμε βάλει κάποιες σταγόνες για το άμα έχει ψήλους, δεν έχει, απλά του έχουμε βάλει κάποιες σταγόνες ώστε να τον προφυλάξουμε, να την προφυλάξουμε ένα κορίτσι, το πώς να την προφυλάξουμε για το όνομά της. Όχι, σε πάτησα, μικρούλα μου, συγγνώμη, σε πάτησα. Την πάτησα κατά λάθος, επειδή χώνεις τα πόδια μου, αλλά δεν πειράζει. Οπότε ναι, έχουμε ένα καινούργιο μέρος του καναλιού. Θα βλέπετε πολλά βιντεάκια με αυτήν, story times και άλλα πολλά. Και ψάχνουμε όνομα πώς να την ονομάσουμε. Θα την ονομάζαμε Summer επειδή βρήκα το καλοκαίρι, αλλά όταν είναι, δεν ξέρω εγώ, έτσι Δεκέμβρης, be like Summer, δεν κολλάει. Οπότε, ποιο πιστεύετε το όνομα της θηρίας, άμα τη θα τύχει από σαν ροζ ματάκια. Είναι πολύ cute. Ναι. Εγώ θα έλεγα να... Η Κούκι είχα ονομάσει μια άλλη γάτα, αλλά για πολύ μικρό χρονικό διάστημα, επειδή πάλι χάθηκε μια άλλη γάτα. Είναι η μόνη γάτα που πιστεύω ότι θα... Παιδιά, είχα να έχει τον μπαμπά μου. Περιμένετε να του βγάλω μια φωτό. Ωραία, τώρα θα του βγάλω μια φωτό. Κοιτάξτε, παιδιά, τη μηχανάκι να σας την καταστεί. Όχι από τη γάτα, έτσι ήτανε. Απλά ναι. Τώρα θα του βγάλω μια φωτό. Είναι πολύ cute άμα τη δείτε έτσι. Να τραβολεύτηκε. Ωραία. Πήγε πίσω και κοπανήθηκε, παιδιά. Ήταν εδώ και era... Παιδιά, τι το καλό. Αυτός κάνει ήλες και ρετέρας και λεκτικά. Ωραία. Τρομάξε και τη γατούλα, παιδιά. Γατούλα. Αυτό ήταν το story time και βιντεάκι. 4 λεπτά πιστεύω είναι πολύ καλό ώστε να σας πω τα νέα. Τώρα κατέβηκα να σας δώσω έτσι κάποιο snack για να τη δω. Και τώρα έχει δροσούλα εδώ πέρα στην πολυκατοικία, οπότε θα είναι μια ωραία ιδέα ώστε να κάτσει εδώ και να μην πάει κάπου αλλού. Όταν είχε ζέστη είχε πάει, τώρα δεν ξέρουμε πολλά, είχε πάει. Και ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ την πολυκατοικία μου, άμα το βλέπεις αυτό το βίντεο, που δεν θα το δουν, αλλά που δεν έχουν πρόβλημα και είναι πολύ καλό αυτό. Και ναι, έχω σκάσει, με βλέπετε. Αυτό το βίντεο που σας άρεσε, κάντε ένα like και μια εγγραφή. Bye!